Γιατί φυτικά προϊόντα. Σήμερα είμαι 47. Από 20 χρονών είμαι ταγμένη υπέρ των φυσικών επιλογών και πολύ περισσότερο των φυσικών καλλιτικών. Ο λόγος που είμαι υπέρμαχος τόσα χρόνια είναι γιατί τα φυτικά προϊόντα είναι πιο συγγενικά με το ανθρώπινο DNA. Λειτουργούν θεραπευτικά, δηλαδή έχουν ένα βάθος χρόνου και ένα αποτέλεσμα. Αυτό που παίρνουμε δεν είναι μία παροδική κατάσταση, είναι μία θρηστική. Το επόμενο που ουσιαστικά με όθησε στο να κάνω αυτή την επιλογή ήτανε το ότι θέλω κάτι που βάζω πάνω μου να μην μου επιβαρύνει στο μέγιστο δυνατό την επιδερμίδα μου και την υγεία μου. Αυτό είναι πολύ βασικό. Ζούμε σε μια εποχή που δυστυχώς πάρα πολλές αρρώστιες, πάρα πολλά αυτοάνοσα μας κατακλείσουν. Η μοναδική μας απάντηση είναι στο να στραφούμε σε πιο φυσικούς τρόπους ζωής. Η μοναδική μας απάντηση σε όλο αυτό το είναι να πάμε ξανά προς τη φύση, προς τις φυσικές επιλογές. Αυτός είναι ο κυριότερος λόγος που σας προτείνω να επιλέξετε φυτικά προϊόντα και να αγαπάτε το σώμα σας. Αυτό είναι μια αγάπη προς το σώμα μας, προς εμάς. Το να επιλέγουμε προϊόντα, μεθόδους πιο φυσικούς, πιο απλοϊκούς. Δεν χρειάζονται πάρα πολλά πράγματα για να πετύχουμε όμορφα αποτελέσματα.